Θα πούμε τώρα την ιστορία της Δώρας, αλλά θέλω να καλησπερίσω και τον κύριο Γιάννη Γαλανόπουλο. Ο κύριος Γαλανόπουλος είναι ιδιοκτήτης φροντιστηρίου. Καλώς ήρθατε. Πείτε μας και το όνομα του φροντιστηρίου, γιατί είναι τόσο καλός ο σκοπός, πρέπει να το αναφέρουμε. Έχω δικό μου μικρόφωνο. Έχετε μικρόφωνο, ναι, πείτε μας. Να διορθώσω, δεν είμαι ιδιοκτήτης. Η ιδιοκτήτρια είναι η σύζυγός μου, Ελένη Πετροπούλου. Εντάξει τώρα. Εντάξει. Είναι σύζυγός σας κι εσείς. Ωραία. Αυτή κουράζεται για να πάρουν τα παιδιά τα πτυχία, οπότε να μην τις πάρουμε τη δόξα. Εντάξει. Εμείς κάνουμε, εγώ δηλαδή, ασχολούμαι πολύ με τις δράσεις στο φροντιστήριο. Και κάθε χρόνο όλο και κάτι οργανώνουμε. Πότε θα είναι ρούχα, πότε θα είναι τρόφιμα για σκοπούς, ας πούμε, που χρειάζονται για ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη. Φέτος, την Παγκόσμια Μέρα κατά του παιδικού καρκίνου, αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι ουσιαστικότερο από το να ανεβάζουμε φωτογραφίες στα social media και να περιμένουμε likes ή να κινητοποιούμε τον κόσμο έτσι. Αποφασίσαμε να ενημερώσουμε τα παιδιά για μια δράση που υπάρχει από τον Οργανισμό Δωρεάς Μαλλιών στην Ελλάδα. Όταν κάποιος θέλει να δωρήσει τα μαλλιά του, από 20 εκατοστά και πάνω, κυρίως είναι κορίτσια αυτά που τα δωρίζουν, αλλά έχουμε και αγόρια, μπορούν να τα δώσουν σε μια δράση που λειτουργεί στο φροντιστήριο και το ονομάζουμε κούρεμα στην τάξη, σαν ένα μάθημα ζωής. Δηλαδή, μπορεί να κάνουμε άλλα πράγματα στο φροντιστήριο, να μάθουμε αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, αλλά αυτό είναι ένα μάθημα που θα είναι για πάντα στο μυαλό τους. Τα κοριτσάκια λοιπόν έχουν έρθει εδώ, έχουν πλέξει τα κοτσίδια τους. Και ξέρουμε πόσο σημαντικά είναι τα μαλλιά για τα κορίτσια, Ικανοποιούν το γυναικείο ναρκισσισμό, το μαλλί, το μακρύ πάντα. Έχουν κάνει αυτές τις κοτσιδούλες, σε λίγο εδώ live θα κουρέψουν τα μαλάκια τους και θα τα προσφέρουν στη Δώρα. Είναι συμβολική κίνηση γιατί δεν θα πάρει τώρα τα μαλλιά να πάει να φτιάξει την περούκα και δεν χρειάζεται και τα μαλλιά όλων των κοριτσιών η Δώρα. Αλλά είναι μια κίνηση συμβολική, μια εικόνα συμβολική που θέλουμε να περάσουμε στον κόσμο που μας παρακολουθεί. Γιατί πολλές φορές πάνε τα παιδάκια, κουρεύουν τα μαλλιά τους ή τα πετάνε, τα μαζεύουν τα κομμωτήρια και τα κάνουν extension. Όποιος θέλει να βάλει extension να πάει να πληρώσει να τα βάλει. Τα μαλλιά αυτά πρέπει να προσφέρονται σε ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη. Έτσι λοιπόν, να, εδώ η μικρούλα. Έχουν έως και 2.000 ευρώ, Τατιάνα, οι περούκες. Αυτό λοιπόν το μικρούλι που μου θυμίζει και τη Λιδία μου που έχει τόσο πολύ μακριά μαλλιά, είναι έτοιμη παρόλο που κάνει και modeling η Αναστασία Σκαρλάφτη. Έτσι, Αναστασία μου. Παρόλο που κάνεις modeling και τα χρειάζεσαι στη δουλειά που κάνεις τα μαλάκια τα μακριά, εσύ όμως θες να τα προσφέρεις τα μαλάκια σου, αγάπη μου, Ναι, καρδούλα μου, τι σκέφτεσαι και θες να τα προσφέρεις? Θέλω να δώσω χαρά σε κάποια παιδιά και μεγάλους. Όχι, έχει μικροφωνάκι, ακούγεται. Ναι. Που χρειάζονται μαλλιά. Και θέλω να τους χαρίσω ένα δώρο. Θες να κάνεις ένα δώρο. Θα ακούσουμε λοιπόν τώρα την ιστορία της Δώρας και σε λίγο θα κάτσεις δίπλα και εσύ και όλα τα κοριτσάκια, Και θα κόψουμε τα μαλάκια μας να το δώσουμε στη Δώρα. Ναι. Εντάξει. Λιώνω με τα παιδάκια. Λιώνω. Είναι πολύ γλυκό αυτό και μακάρι να κάθονται και πολλά παιδιά να μας παρακολουθούν από το σπίτι γιατί είναι ωραίο μήνυμα, έτσι Δώρα μου. Μακάρι. Και είναι δωρήτριες μαλλιών, Κούκλες. Ποια θα έρθει πρώτη, έλα, για να δούμε. Λοιπόν, εσύ είσαι η Νατάσα η Κυπρέου. Ναι. Έλα Νατασάκι μου να κάτσεις εδώ, έλα εδώ καρδουλίτσα μου. Πόσο χρονών είσαι εσύ? Πόσο είσαι, κάτσε αγάπη μου. Είμαι 12. Είσαι 12 και έχεις ωραία κατακόκκινα μαγουλάκια έχεις, Όμορφα κόκκινα μαγουλάκια, είσαι σαν την κόρη μου. Πας έκτη δημοτικού? Όχι, πάω πρώτη γυμνασίου. Έχεις κλείσει τα 12, πας στα 13 και είσαι γυμνασιάκι, Ωραία. Και εδώ έχεις λοιπόν εδώ τα μαλάκια σου και είσαι έτοιμη να τα αποχωριστείς. Για ποιο λόγο θες να αποχωριστείς τα μαλάκια σου? Η μαμά μου έχει νοσήσει με καρκίνο του μαστού και επειδή ήμουνα στο σπίτι και το βλέπα όλο αυτό τη διαδικασία, πώς έχασε τα μαλλιά της, πώς τα ξαναπόκτησε και ήταν πολύ συγκινητικό και δεν θέλω άλλοι άνθρωποι να το νιώθουν αυτό το πράγμα, γιατί είναι αρκετά απέσιο, δεν έχω λέξη να το εκφράσω αυτό το πράγμα. Το πέρασες λοιπόν με τη μαμούλα, με συγκίνησες τώρα. Λοιπόν, να πούμε ότι η μανούλα της είναι εδώ. Δεν επιθυμεί να εμφανιστεί στην κάμερα, βεβαίως, για να έρθει εδώ η μικρούλα και να μας πει αυτά
Ήρθε εδώ με τη μαμά της, κουβεντιάσαμε με τη μαμά της για το τι θα πει δημόσια, έτσι. Γιατί είναι και ευαίσθητα θέματα αυτά και ιδιαίτερα. Αλλά θέλω να σου πω ότι είσαι ένα πολύ γενναίο κορίτσι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ γλυκό κορίτσι, δυνατή. Και το να σκέφτεσαι μετά από αυτό που πέρασε η Μανούλα και που το έδωσε στο σπίτι και άλλα παιδιά και άλλες γυναίκες, σαν τη Δώρα εδώ, είναι πολύ τρυφερό, Λοιπόν, έχεις πάντα μακριά μαλάκια. Ναι. Ναι. Είσαι έτοιμη να τα αποχωριστείς τα μαλάκια σου. Ναι. Πες λίγο στην Δώρα, θέλω να απευθυνθείς στη Δώρα και να της πεις ότι η μαμά σου έχει τώρα τα μαλλιά της και είναι πιο όμορφη από πριν, Ναι. Για πες της, πώς είναι τώρα η μαμά και πώς το έζησες εσύ. Ήταν αρκετά δύσκολο. Της είπαν οι γιατροί ότι δεν είναι σαν το δόντι, φυτρώνει. Θέλει αργά. Αλλά έκανε υπομονή, εγώ, ο αδελφός μου και ήτανε όλα αρκετά καλά. Και... Ευχαριστώ πολύ. Ήτανε δύσκολα, αλλά καλά. Δύσκολα, καλά. Και όταν περάσει, μπορεί να μην είναι τόσο γρήγορο σαν το πονόδοντο, αλλά όταν περάσει μετά η ζωή είναι όπως κυλάει όπως πριν. Κανονική. Κανονική. Η μαμά είναι εκεί και πιο δυνατή και πιο όμορφη από ποτέ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα κόψουμε τα μαλάκια, να δούμε τη διαδικασία. Θέλεις να μας πεις το όνομά σου? Η Ζανέτη είσαι. Έλα, Ζανέτη. Ναι. Λοιπόν, πόσα μαλάκια χρειάζεται μίνιμουμ να κοπούν για να μπορέσει κανείς να κάνει τη δωρεά? Γιατί δεν μπορείς να κόψεις ό,τι να είναι, είναι συγκεκριμένες οι προδιαγραφές. Τι ποσοστό? 20, είναι από 20 πόντοι και πάνω. Από 20 πόντους και πάνω, λοιπόν, είναι η δωρεά μαλλιών. Σας το λέω για να ξέρετε, όσοι θέλετε και πάτε το κοτσάκι σας να κουρευτεί, θα μετρήσετε. Λοιπόν, απλά αυτό που θέλω να πω είναι το γεγονός ότι πρέπει το μαλλί να είναι ατόφιο. Γι' αυτό κυρίως παίρνουμε και τα παιδάκια τα οποία δεν τα έχουν βάψει, δεν έχουν υποστεί επεξεργασίες. 20 πόντι, τα πιάνουμε με το λαστιχάκι, κάνουμε μια πλεξούδα για να μην φύγουν και κυρίως πάντα το κουρεύουμε πάνω από το λαστιχάκι για να μην διαλυθούν και τα μαζεύουμε. Πάμε λοιπόν, να το δούμε. Τα έχουμε πιάσει εμείς ήδη, κοτσιδούλα από πριν, τα έχουμε προετοιμάσει για να προλάβουμε κιόλας. Καρδούλα μου, κλείνει τα ματάκια του, το γλυκό μου. Ακούς το ψελίδι τον ήχο? Ναι, είναι μια γενναία πράξη αυτή. Ορίστε. Είσαι πολύ όμορφη όμως. Κολλάκούλα μου. Αγάπη μου. Είσαι κούκλα. Είτε με το καρέ, είδες και εγώ καρέ τα έχω. Είναι τώρα η μόδα, είναι το καρέ, να ξέρεις, έτσι. Εξάλλου στα παιδάκια που μακραίνουν πάρα πολύ γρήγορα τα μαλλιά. Όταν τηλεφώνησα στη μητέρα της Νατάσας και τη ρώτησα εάν η Νατάσα επιθυμεί να συμμετέχει στη καμπάνια που κάνουμε για τη δωρεά μαλλιών, είπε η μαμά της θα τη ρωτήσω. Και όταν με ξαναπήραν τηλέφωνο στο φροντιστήριο, η απάντηση ήταν ότι δεν έπρεπε καν να μας πάρουν τηλέφωνο να μας ρωτήσουν. Εννοείται. Ναι, όντως. Σε ποιον θα προσφέρεις τα μαλάκια σου τώρα? Σε ποιον θα προσφέρεις τα μαλάκια σου? Με ποιον? Σε ποιον θα προσφέρεις τα μαλάκια? Ποιον? Δεν ξέρω. Ορίστε. Είναι μια συμβολική κίνηση αυτή, έτσι. Τα μαλάκια θα πάνε σε έναν οργανισμό. Να είσαι καλά. Η χρέωσή μου. Να είσαι καλά. Λοιπόν, εδώ θα κάτσεις. Έλα εδώ. Το ντινάκι, το ντινάκι είναι το δικό μου το κορίτσι. Η δική μου hairstylist. Λοιπόν, έλα εδώ να μου πεις εσύ. Εσύ ασχολείσαι με το modeling, έτσι. Να έρθουν και τα υπόλοιπα παιδάκια να κουρεύονται το μεταξύ. Ελάτε, έλα και εσύ καρδούλα μου. Ελάτε αγάπες μου, ελάτε να καθίσετε. Λοιπόν, εσύ ασχολείσαι με το modeling, μικρή όμορφη. Ναι. Ναι. Και τα μαλλιά σου βέβαια για τη δουλειά σου χρειάζονται να είναι μακριά. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως πήρες την απόφαση να έρθεις εδώ και να τα κόψεις. Για πες μας τώρα, όταν άκουσες την ιστορία της Δώρας, τι σκέφτηκες? Σκέφτηκα ότι χρειάζεται να τα κόψω για να τις δώσουμε ένα δώρο. Να τις δώσετε τα μαλλιά σας και να δώσετε και σε άλλα παιδιά που χρειάζονται. Τα
Τα είχες πάντα τόσο μακριά τα μαλάκια σου? Ναι. Πάντα. Θυμάσαι ποτέ τον εαυτό σου με πιο κοντά μαλάκια? Όταν ήμουν πιο μικρή. Που δεν είχαν μακρύνει ακόμα. Ναι. Εντάξει. Έλα, για κόψε, Ντίνα μου, τα μαλάκια. Να πάμε να τα προσφέρουμε και αυτά τα ωραία τα ξανθά τα μαλάκια στη Δώρα. Πάμε να χειροκροτήσουμε εδώ τα παιδάκια, τα γλυκά, τα παιδάκια. Έλα, εσένα ήταν και μέχρι τη μέση, άρα τα κόβεις, δεν τα κόβεις, πάλι μακριά είναι, Ναι. Είναι. Ναι. Έχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι μαθητές και μπορώ να σου πω μια ιστορία που είχαμε πρόσφατα στο φροντιστήριο, όπου ένας κύριος πληροφορήθηκε τη δράση μας από την περιοχή μας, τα Άνω Λιώσια, και στο σπίτι του. Ναι. Στο σπίτι του. Εσύ τα κόψες, περίμενε λίγο, μωρέ. Μην αφήσουμε. Είναι πολλά παιδιά, δεν θέλω κάποιο παιδάκι να αισθανθεί ότι του δίνουμε λιγότερη σημασία. Είχε φυλαγμένα δύο πράγματα. Πώς λένε σένα, καρδούλα μου, πρασινομάτα. Παρασκευή. Πρασινομάτα, Παρασκευή. Και ήρθες και τι... Α, σου πάει και πολύ το καρέ σένα. Εσύ είσαι κούκλα με το καρέ, μην τα ξαναφήσεις να μακρύνουν ή θα τα αφήνεις για να τα κουρεύουμε να τα δίνουμε, Ναι. Έλα, πήγαινε. Ευχαριστώ. Εδώ κουρευτήκαμε. Προλάβαμε. Έχουμε άλλη μία που έχει πολλά μαλάκια, κορίτσι μας. Εσύ έχεις πολύ μαλλί. Ραπουνζέλ. Να, χοντρή η κοτσίδα της Ραπουνζέλ, και άλλη μία, έβγαλε Να δύο. τη Ραπουνζέλ. Όπα. Έχει μια τριχούλα κόψτε, μην την πονέσουμε. Μια τριχούλα. Εδώ. Την έκοψες. Αυτό είναι. Δεν πιστεύω να πόνεσαι. Τριχούλα. Ορίστε. Για πήγαινε. Ναι. Είχε στο σπίτι του δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Ένα μαντίλι της μητέρας του, Ναι. 42 ετών ο κύριος Γιαννόπουλος, και μέσα στο μαντίλι της μητέρας του τυλιγμένη την κοτσίδα του, την αλογοουρά του, από τα νιάτα του εντός εισαγωγικών, γιατί αυτή η κοτσίδα κόπηκε πριν από 22 χρόνια. Ναι. Όταν είδε τη δράση του φροντιστηρίου, μένει στην πόλη μας, στα Άνω Λιώσια, σκέφτηκε και είπε στην κοτσίδα ότι εσύ σήμερα φεύγεις και πας να κάνεις ένα παιδί να χαμογελάσει. Και μας την έφερε. Και τον ευχαριστούμε πολύ. Πώς νιώθετε που φεύγει το μαλάκι? Εσύ πώς νιώθεις, καρδιά μου? Καλά. Νιώθεις καλά? Εσύ γιατί ήρθες εδώ να προσφέρεις τα μαλάκια σου? Για να κάνω ανθρώπους να χαμογελάσουν. Και γιατί αυτό δεν είναι τίποτα μεγάλο για μένα, ενώ για κάποιους άλλους ανθρώπους που έχουν χάσει τα μαλλιά τους είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Μπράβο, καρδιά μου. Πώς σε λένε εσένα? Μαρία, Πόσο χρονών είσαι? 12. Τα λες πάρα πολύ όμορφα. Μπράβο σου. Εσύ, τι θα μας πεις, αγάπη μου, εσύ? Έχεις, δώσε μου το μικροφωνάκι. Έλα. Με λέω Μαρία, Ναι. είμαι 10 χρονών και θέλω να δώσω τα μαλλιά μου στα παιδιά με καρκίνο, γιατί αυτά το έχουν περισσότερη ανάγκη Ναι. και, Για σένα είναι μερικές τρίχες, ναι, Δεν είναι και τα κάτι. μαλλιά ξαναμακραίνουν. Μπράβο, καρδούλα μου. Μίλησαν όλα τα παιδάκια? Μίλησαν? Εσύ μόνο, μωρέ. Εσύ μόνο δεν μίλησες Καλλιόπη. εδώ. Καλλιόπη. Είσαι και μικρούλα, ανέβα να κάτσεις. Πόσο χρονών είσαι, Καλλιόπη μου? 8. 8 είσαι εσύ. Ναι. Και εσύ γιατί ήρθες εδώ, για πες? Για να κουρέψω τα μαλλιά μου στα παιδιά που δεν έχουν μαλλιά. Έλα εδώ να σε πάρω. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά. Και εμείς να ευχαριστήσουμε δημόσια τη Ζανέτ Τζόλου, η οποία τα κουρεύει αφιλοκερδός στο φροντιστήριο. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι πολύ σημαντικό. Να πούμε ότι εντάξει, θα φροντίσουμε να φτιάξουμε τα μαλάκια τώρα. Βεβαίως. Τα κουρέψαμε για την τηλεόραση λίγο γρήγορα και επίσης τα μαλάκια μπαίνουν σε ειδικά σακουλάκια. Εδώ και δωρίζονται εκεί που πρέπει. Και μετά παίρνουν και απαντητική επιστολή από την πλευρά Βεβαίως. μαλλιών Θα ότι μπουν σε παρέλαβαν ειδικά τα μαλλιά. σακουλάκια. Τώρα αυτό που κάναμε ήταν στην ουσία μια τηλεοπτική. Ένα τηλεοπτικό μήνυμα που ήρθαν εδώ. Να ευχαριστήσω τα παιδάκια εδώ, τα γλυκά μου, τα παιδιά, να κορίτσια, ευχαριστήσω. που προσέφεραν τα μαλάκια τους, όλα αυτά τα παιδιά. Και το λέω και είναι σημαντικό γιατί έχω κι εγώ μια κόρη με μαλλί μέχρι εδώ, έτσι. Και ξέρω τι θα πει το μαλλί στα κορίτσια και είναι μια πράξη προσφοράς αυτή που κάνετε. Μπράβο και στα παιδάκια τα γλυκά. Μπράβο.